Και σε λακταρικές γεύσεις. Τα πάντα ενδυλιακά. Έχει, από τυροκομικά, τα πάντα. Λοιπόν, τώρα θέλω να σας δείξω εδώ πέρα, γιατί σήμερα έχω να σας πω πολλά κόλπα για τα γεμιστά. Γιατί πολλοί αναρωτιέστε πώς θα τα φτιάξουμε, είναι δύσκολα. Λοιπόν, καταρχάς θα πάρετε ένα ταψί. Θα βάλετε τα λαχανικά που θέλετε για να δείτε την. Πόσο. Τη χωρητικότητα που χρειαζόμαστε. Τώρα θέλω να σας δείξω κάποια κόλπα πώς θα τα αδειάζετε πανεύκολα. Λοιπόν, παίρνετε την ντομάτα. Κάνετε εδώ πέρα με το μαχαίρι γύρω-γύρω, να νιώθετε να πάει προς το βάθος και στη συνέχεια εδώ σε ένα σημείο κάνετε μία μαχαιριά και γυρνάτε το μαχαίρι έτσι ώστε να κοπεί όλη η βάση. Ας το και καλώ. Δες τώρα, δείτε πως άδειασε. Έλα, Παναγία. Μπορεί να έρθει κοντά η κάμερα. Εγώ άδειασε πολύ εύκολα. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε και με όλα τα λαχανικά. Παίρνω εδώ. Και με ένα κουταλάκι φυσικά μπορούμε να το κάνουμε. Το κουτάλι στη μελιτζάνα που είναι έχουμε. Εύκολο όμως. Απλά με το κουτάλι μπορεί να καθυστερήσετε λίγο. Ενώ εδώ, δείτε εδώ τη μελιτζάνα. Κάνω έτσι γύρω-γύρω. Και στη συνέχεια κάνω εδώ μία χαρακιά, μία μόνο. Δεν θα φύγει το ρύζι από εκεί, μην ανησυχείτε. Και δες εδώ, άδειασε. Λοιπόν, όλα αυτά λοιπόν τα λαχανικά που θα αδειάσουμε, θέλω να σας πω ότι θα τα χρησιμοποιήσουμε σαν βάση μέσα στη συνταγή μας και θα τρίψουμε είτε στο χοντρό τρίφτη, είτε στο μούλτι τη σάρκα. Λοιπόν, άλλο ένα κολπάκι που θέλω να σας πω είναι από την πιπεριά βλωρίζ να χρησιμοποιήσετε τα σποράκια μέσα στη συνταγή. Μην φοβηθείτε γιατί θα λιώσουν αυτά, αλλά αυτά είναι που θα δώσουν όλη τη γεύση στη συνταγή μας. Και πάμε τώρα, όλα αυτά που βγάλαμε από τα λαχανικά, τι θα κάνουμε. Όπως σας είπα, ή θα μου τα τρίψετε στον τρίφτη, γιατί θέλουμε να νιώθουμε λίγο τη σάρκα μέσα, ή διαφορετικά εδώ στο μούλτι. Λοιπόν, θα βάλουμε εδώ πέρα στο μούλτι όλα τα λαχανικά. Θα βάλω στην αρχή εδώ πέρα την ντομάτα. Ωραία. Θα τρίψουμε την ντοματούλα, κάτσε εδώ, όπα, έκλεισε, ωραία. Και τα υπόλοιπα λαχανικά δεν θέλω να τα πολτοποιήσουμε, να τα λιώσουμε στο μούλτι. Τα μεταφέρουμε εδώ. Όπως είναι ατόφια. Βάζουμε εδώ και τα λαχανικά. Θα τα τρίψουμε λίγο. Λίγο, δηλαδή δες εδώ. Θα κάνουμε εδώ αυτό το πράγμα. Θα πατάμε και θα αφήνουμε. Για να γίνει ουσιαστικά ψιλοκομμένα κομμάτια. Τέλεια. Λοιπόν, βάζουμε εδώ όλη τη γέμιση. Μέσα, δες εδώ. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας πω για κάτι πάρα πολύ ωραίο που έχει ο κριτικός φροντίσει για εσάς. Ξέρετε το ηλεκτρονικό φυλάδιο και ότι μέσα σε αυτό μπορείτε να βρίσκετε από προσφορές μέχρι συνταγές, μέχρι δεν ξέρω και εγώ τι. Για τα πάντα φροντίζει να έχει το ηλεκτρονικό φυλάδιο του κριτικού. Τώρα όμως, με αγορές πάνω από 25 ευρώ στα προϊόντα φυλαδίου, θα έχετε επιπλέον 10% έκπτωση με την κάρτα Club. Εποφεληθείτε αυτής της φοβερής προσφοράς που έχει ετοιμάσει για εσάς ο κριτικός και μπείτε μέσα και κάντε τα ψώνια σας και τις αγορές σας. Και αν δεν βγαίνετε 25 ευρώ, γιατί και τιμές είναι καλές, για να μαζέψει 25 ευρώ πρέπει να πάρει πράγματα. Πάρτε και πράγματα που θα τα χρειαστείτε αργότερα σε κάβα, που μπορείτε να τα συντηρείτε μέσα στο ψυγείο σας ή μέσα στα σιρτάρια σας. Λοιπόν, εδώ πέρα, Ελεονόρα, εγώ έχω φτιάξει τη γέμιση. Θέλω να σας πω ένα τελευταίο όσο γεμίζω εγώ για το ρύζι, γιατί πολλές νοικοκυρές αναρωτιέστε την ποσότητα του ρυζιού, αν είναι σωστή και να μην μας περισσέψει. Για κάθε γεμιστό, μεγάλο γεμιστό, δηλαδή όπως είναι εδώ οι ντομάτες και οι πιπεριές, θα χρειαστείτε μία κουταλιά από το ρύζι. Για τα μικρότερα, μισό κουταλάκι. Θα γεμίσουμε όλα μας τα γεμιστά, όλα μας τα λαχανικά, μέχρι τα 2/3. Γεμίζουμε εδώ έτσι για να... γιατί το ρύζι θα φουσκώσει και δεν θέλουμε να σκάσει το λαχανικό να ανοίξει με το ρύζι. Λοιπόν, στο τελείωμα, αφού γεμίσετε όλα τα λαχανικά, τώρα εγώ σας το κάνω απλά για να δείτε, δεν τα έχω γεμίσει ακόμα όλα. Θα προσθέσετε ακόμα ελαιόλαδο. Η σταφίδα πάντως δίνει πάρα πολύ. Είδες πολύ ωραία. Πολύ, πολύ. Το κάνανε οι μικρασιάτες αυτό με τη σταφίδα. Πολύ ωραίο. Θα προσθέσουμε λαδάκι αρκετό, αλατάκι, έτσι, και μισή κούπα νερό. Δεν θέλουμε πάρα πολύ νερό, γιατί τα γεμιστά μας θα βγάλουν ήδη τα δικά τους υγρά. Και στο τέλος, εδώ έχω φρυγανιά τριμμένη ή και παξιμάδι θρηματισμένο, το οποίο θα πασπαλίσετε πάνω όλα τα λαχανικά για να κάνουν ωραία κρούστα. Τέλεια. Και φυσικά τυράκι. Βάλε μπόλικο. Μπράβο. Έτσι, τυρί, μπόλικο τυρί. Μπράβο, ρε, συνεκταρία. Και θα κλείσετε με αντικολλητικό χαρτί. Κάτσε να δω πού το έχω. Το... κάπου να, το βάλαμε. Έτσι. Εδώ, ωραία. Θέλω να σας πω ότι επίσης άλλο ένα κολπάκι. Σήμερα σας έχω πει πάρα πολλά κόλπα για τα γεμιστά. Ωραία. Θα
βρέξετε τη λαδόκολα, έτσι. Και θα τη βάλετε πάνω στα γεμιστά. Αυτό τι θα κάνει, θα δημιουργήσει υδρατμούς, θα ψηθούν καλύτερα τα λαχανικά μας και αλμινόχαρτο. Ψήνουμε στους 200 βαθμούς για μία ώρα και 10 λεπτά πριν είναι έτοιμα αφήνουμε να πάρουν χρώμα. Κορίτσι μου όμορφο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.